Το πρωτότυπο κέντρο γυμναστικής ιδρύθηκε το 1978. Είναι το πρώτο γυμναστήριο που έφερε τα προγράμματα aerobics. Είναι εξοπλισμένο με τα πλέον σύγχρονα και κορυφαία όργανα γυμναστικής. Είναι πάντα έτοιμο να εξυπηρετήσει τις σύγχρονες ανάγκες σας σε ένα μοντέρνο, άνετο και φιλικό περιβάλλον. Ελάτε να γυμναστούμε μαζί, γιατί πιστεύουμε ότι η συστηματική άσκηση αποτελεί τη βάση για τη βελτίωση και διατήρηση της υγείας, της φυσικής κατάστασης και της εμφάνισης.